από τα μέσα μετά τις ομιλίες των γονέων και μετά τοποθετούνται οι συλλογικότητες. Αν, όπως λένε, η ηθή της εξουσίας είναι η ηθή του συλλογισμού της, εύκολα καταλαβαίνει κανείς γιατί βρισκόμαστε εδώ. Σε μια χώρα όπου η γραφειοκρατία είναι βουλιαγμένη μέσα στην ιδιοτέλειά της και η διοίκηση ασκείται με αποστολή μηνυμάτων, όλο σημασία, ο Υπουργός κ. Αθανασίου και η κυβέρνηση κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν και θα είναι οι μόνοι υπέτειοι για αυτό που θα συμβεί από εδώ και πέρα. Στην περίπτωση του γιού μου, το δικαίωμα να σπουδάσει καταπατείται βάναυσα από αυτό το παιχνίδι και αυτό σημαίνει πως οι ελάχιστες εγγυήσεις για μια στοιχειώδη δημοκρατική λειτουργία της εξουσίας μέσα στα πλαίσια της ίδιας αστικής νομιμότητας έχουν παραβιαστεί. Η επίκληση μιας οριακής τυπικής νομιμότητας γίνεται φυσικά για να αποκρυβούν οι προθέσεις που έχουν σχέση με τον έλεγχο του κοινωνικού σώματος. Αυτή η νομότυπη βία εκπροσωπεί και είναι η επιτομή της ηθικής των επιβιωσάτων της μεταπολίτευσης. Και πιστεύω πως ο ελληνικός λαός θα πρέπει με κάθε τρόπο να τη σταματήσει. Η ζωή του παιδιού μου είναι σε μεγάλο κίνδυνο και ο Υπουργός μέσα από τον υποκριτικό και γεμάτο ύφος νυφαλιότητα τρόπο ασχολείται εδώ και 2 χρόνια με τα βραχιολάκια. Λέω λοιπόν ότι πρέπει να καταλάβει τις συνέπειες των πράξεών του και τις βαριές ευθύνες για αυτό που επαναλαμβάνω θα συμβεί. Προσωπικά δεν πρόκειται να βγάλω σε κοινή θέα τα συναισθήματά μου και δεν παρακαλάω για τίποτα. Πιστεύω βαθιά μέσα μου ότι ο γιος μου δεν στηρίχθηκε στις εντολές κανενός και ακολούθησε και ακολουθεί μια προσωπική ηθική στάση η οποία δεν διστάζει να βάλει σε κίνδυνο ακόμα και τη ζωή του, προκειμένου να υποστηρίξει αυτές τις επιλογές του, αυτή την επιλογή. Αυτός και οι σύντροφοι του έκαναν να τα βάζει του εαυτού τους ένα λόγο ζωής που πιστεύω ότι θα δικαιώνει και ελπίζω να κερδίσουμε και όλοι εμείς οι υπόλοιποι κάτι από αυτό. Ευχαριστώ.